Θα παρακαλέσω τους εκπροσώπους των κομμάτων να είναι πολύ σύντομοι, γιατί έχουμε φύγει από τους χρόνους και περιμένουν και οι κύριοι συνάδελφοι που έχουν έρθει για την παρουσίαση του βιβλίου που είχε για τις 11. Πολύ σύντομα και εγώ να ευχαριστήσω για την πρόσκληση και να θυμίσω ότι όταν στα μέσα της δεκαετίας του 80 αποτελούνταν τα πρώτα βήματα για την οργάνωση των αστυνομικών σε συνδικαλιστικές οργανώσεις, σε συνδικαλιστικά σχήματα, όλοι αναρωτιόμασταν αν το εγχείρημα αυτό, το δικαίωμα αυτό, αν θα πετύχει και τι νομικό υπόβαθρο θα έχει. Και να που σήμερα γιορτάζεται, σε εισαγωγικά να το πω, γιορτάζεται την 25η επέτειο της Ομοσπονδίας σας. Η ελληνική αστυνομία καλείται να επιτελέσει ένα ρόλο, ένα ύψιστο καθήκον που θα χαρακτηρίζα περισσότερο ως λειτουργήμα, να αντιμετωπίσει την εγκληματικότητα, την πάταξή της, τη βαριά μάλιστα, να εξασφαλίσει την προστασία των πολιτών και να εμπνεύσει το αίσθημα της ασφάλειας στους πολίτες. Όλα αυτά σε συνδυασμό και με απόλυτο σεβασμό με τα ατομικά δικαιώματα, με διαφάνεια και ισονομία. Για να επιτελεστεί ο ρόλος αυτός απαιτείται αποτελεσματικός σχεδιασμός, ορθή κατανομή των δυνάμεων της αστυνομίας και κυρίως αξιόμαχο και κατάλληλα εκπαιδευμένο ανθρώπινο δυναμικό, που δεν θα λειτουργεί ως ένας κατασταλτικός μηχανισμός του κράτους με αδιαφάνεια και έλλειψη δημοκρατίας στο εσωτερικό του. Κανένας σχεδιασμός δεν μπορεί να πετύχει αν δεν ληφθεί υπόψη το ανθρώπινο δυναμικό που θα υλοποιήσει αυτό το σχεδιασμό. Είναι υποχρέωση της ευνομούμενης πολιτείας, της δημοκρατικής πολιτείας, και αυτό πράττει και αυτός είναι και ο στόχος της κυβέρνησής μας, να εξασφαλίσει τις αναγκαίες εκείνες συνθήκες ώστε οι εργαζόμενοι και οι εργαζόμενες στα σώματα ασφαλείας να ασκούν το λειτουργήμά τους με αξιοπρέπεια. Να τους παρέχει σύγχρονη υλικοτεχνική υποδομή, να τους εξασφαλίζει κατά το δυνατόν ομαλά ωράρια εργασίας, ώστε να μπορούν να επιτελούν και τα οικογενειακά τους καθήκοντα και να είναι ενεργά μέλη της κοινωνίας. Να τους παρέχει εκπαίδευση καθ' όλη τη διάρκεια του εργασιακού τους βίου, με σκοπό τόσο την πνευματική τους καλλιέργεια, όσο και την επικαιροποίηση των ειδικών τους γνώσεων. Να θεσπίσει ένα διαφανές και δημοκρατικό πλαίσιο αξιολόγησης του αστυνομικού, αξιοκρατικό, εναρμονισμένο με άλλα ανάλογα πλαίσια κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όλα τα παραπάνω θα συμβάλλουν σε μια πετυχημένη αναδιάρθρωση της ελληνικής αστυνομίας, ώστε η αστυνομία να καταστεί λειτουργική και αποτελεσματική, η δε πολιτική ασφάλειας να ισορροπεί με τις ελευθερίες και την περιφρούρηση των δικαιωμάτων των εργαζομένων στα σώματα ασφαλείας. Κλείνοντας, επιτρέψτε μου μια επισήμανση. Θα ήθελα να κάνω μια μικρή αναφορά στη συμβολή του αστυνομικού προσωπικού στο πρόβλημα που αντιμετωπίζει η χώρα μας εξαιτίας των προσφυγικών ροών. Παράλληλα με την οικονομική κρίση που έχει επιφέρει και κρίση αξιών, την οποία δεν μπορεί παρά να τη βιώνουν και οι αστυνομικοί μας, βρισκόμαστε αντιμέτωποι με τον τεράστιο όγκο των προσφυγικών ροών, προσφύγων, μεταναστών, αλλά και την έξαρση της τρομοκρατίας στην Ευρώπη από οργανωμένες μονάδες με θρησκευτικά προσχήματα φανατικών. Αυτές είναι οι ασύμμετρες απειλές που πρέπει να αντιμετωπιστούν. Ένας τρόπος είναι ο περιορισμός των δικαιωμάτων του ατόμου. Αυτό δεν θα το θέλαμε. Από την άλλη υπάρχει το δικαίωμα του ανθρώπου στη ζωή και πρέπει και αυτό να το υπερασπιστούμε. Υπάρχει μια λεπτή γραμμή να ισορροπήσουν τα δικαιώματα, τα ανθρώπινα δικαιώματα. Εδώ η ελληνική αστυνομία έχει δώσει άριστα δείγματα γραφής. Απλοί αστυνομικοί και στελέχοι της αστυνομίας συμβάλλουν καθημερινά με ανθρωπιά, ευαισθησία και αλληλεγγύη στην αντιμετώπιση αυτού του πολύπλοκου προβλήματος. Αυτή τη συμπεριφορά θέλω να εξάρω, θέλω να επενέσω. Εύχομαι καλή επιτυχία στις εργασίες του συνεδρίου σας.